Σήμερα θα αναφερθούμε στο βούρτσισμα των δοντιών. Είναι κάτι που πολλοί νομίζουμε ότι το ξέρουμε τέλεια τόσα χρόνια, αλλά και όμως παρατηρούμε πολύ συχνά ότι γίνονται λαθάκια. Άρα, βουρτσίζουμε 2 φορές την ημέρα, με φθοριούχο οδοντόκρεμα, πολύ σημαντικό το φθόριο στη ζωή μας και καθόλου επικίνδυνο. Και να δείξουμε λίγο τον τρόπο που το κάνουμε αυτό. Η οδοντόβουρτσά μας πρέπει να είναι μέτρια και όχι σκληρή, να βουρτσίζουμε 2 φορές την ημέρα και όχι όπως κάποιοι λένε ότι γιατρέ βουρτσίζω 5 φορές την ημέρα για να είμαι σίγουρος ότι είναι καθαρά, γιατί έτσι κάνουμε αποτριβές στο σμάλτο και ξεκινάμε από τη μαστική επιφάνεια όπως κάνουμε όλοι σωστά και μετά 45 μοίρες η στροφή της οδοντόβουρτσας στα κάτω δόντια προς τα κάτω και 45 προς τα πάνω, κάνοντας αυτό το πράγμα. 8 με 10 φορές σε κάθε περιοχή. Συνολικός χρόνος βουρτσίσματος 2 λεπτά τουλάχιστον και όχι μισό λεπτό όπως πολλοί νομίζουν. Άρα, δεν ξεχνάμε, στα κάτω η οδοντόβουρτσα κοιτάει κάτω, στα πάνω η οδοντόβουρτσα κοιτάει πάνω, στα κάτω πίσω πιο όρθια και φυσικά μαστικές επιφάνειες. Απλά και σωστά.